Χρονιά πολλά. Μια χαρά. Μια χαρά. Όλα καλά, ρε γόρι μου. Αφού το λέει. Το λέει και ο Βενιζέλος. Μια χαρά. Άσε, ο Γιώργος πήγε έξω να μας φέρει χρήματα. Δεν πιστεύω να μην το ξέρεις αυτό. Και δεν ήρθε. Δεν ήρθε. Μπορεί να μην ο άνθρωπος θα έχει διάξει να έρθει πάλι τώρα. Το καταδύσαμε να μην έχει να γυρίσει πάλι. Τα πράγματα τα έχουμε βάλει πολύ φθηνά. Ο κόσμος όμως παραμιλάει, δεν έχει χρήματα να ψωνίσει. Όπου δεν πιστεύω να πήγαινε μέσα και βρήκε πάγκο να πουλάει. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν υπάρχουν χρήματα, δυστυχώς. Και δεν ξέρει στο σπίτι, κάτι γυναικούρες εδώ τώρα μου είπανε, δεν ξέρουμε στο σπίτι που θα πάμε τι χαράτσα θα βρούμε. Το κατάλαβες. Υπάρχει ο κόσμος. Κάθε φορά που επιστρέψεις από κάτω από την πόρτα υπάρχει κάποιο χαράτσι. Και έτσι φοβούται ο κόσμος. Δεν ψωνίζει, δεν να κάνουμε. Εμείς πουλάμε φθηνά. Είμαστε ευτυχώς που είμαστε κοντά εδώ και δεν πληρώνουμε διόδια και τέτοια. Πολλά καύσιμα. Καύσιμα δεν πληρώνουμε πολύ λίγα. Πολύ λίγα το χάμω. Στην αρχή ακόρδευα εγώ. Γεροντοκόρος είμαι, θυσιάζω να παντρευτώ. Άμα βρω μια καλή γυναίκα και μου έχει πολύ πρίκα, θα την παντρευτώ. Τι να κάνω. Τι να κάνω, μπορέσω να βγάλω κάτι. Τι να κάνουμε. Η θεία είναι η. Αυτή είναι η πεθερά μου, ρε, η πρώτη. Πρώτη, ρε, με δουλεύει τώρα. Έλα, θεία μου, μίλα και εσύ. Τι να πω εγώ. Τι να πει, καημένη. Τι να πει, ότι δουλεύουμε και τα πετάμε. Έχει λεφτά ο κόσμος, αφού δεν έχει λεφτά ο κόσμος, τι να πάει, λέγει. Λεφτά δεν υπάρχουν. Αυτό βλέπουμε. Οι καραγκιόδηδες για να κάνουν εκλογές έχουν λεφτά. Και θέλουν να τους πληρώσουν, μην να κάνουν εκλογές. Να πληρώσουν, δεν παίρνουν μισθό. 6.500 ευρώ το ένα παίρνει κάθε μήνα. Τι θα κάνουν. Από το λαό περιμένουν και εκείνα θα τους πληρώσουμε. Και θα, το κακό του στον καιρό. Τι θέλουν άλλο δηλαδή. Εσείς λαγή τι πουλάτε. Πορτοκάλια πουλάω και δεν πλησιάζει ο κόσμος γιατί δεν έχει λεφτά σου λέει. Είναι, δεν έγινε. Είναι πρώτο, το κάνανε είδος πρώτης ανάγκης το πορτοκάλι που είναι χυμός. Από εκεί και πέρα τι ψάχνει. Κάνε πολυτέλεια. Ναι, είδος λέει δε, τι να κάνουμε. Είδος πρώτης ανάγκης λέει δεν είναι. Δεν τρώει ο κόσμος και παίρνει και τα μύτια. Δεν παίρνει γιατί δεν έχει λεφτά. Όχι γιατί δεν έχει. Ψώνει ο κόσμος αλλά τώρα δεν έχει λεφτά. Και το φέρανε σε είδος πρώτης δεν είναι λέει ανάγκη. Άστο. Παίρνει τα αναγκαία εκείνα που είναι για να επιβιώσει. Οι αγρότες άστος. Ή στη μοίρα τους ήσαν και στη μοίρα τους μείνανε πάλι. Αυτή είναι η σπορτιλική στήλη της ανθρωπότητας ο αγρότης και είναι στη χειρότερη μοίρα. Γιατί ο αγρότης είναι εκείνος είναι, γιατί είναι. Αυτός επιβιώνει, αυτός ζει όλους τους άλλους, όλους ο αγρότης. Ο παράγων, ο αγρότης παράγει, άλλος δεν παράγει, μόνο ο αγρότης παράγει. Αυτός είναι. Και όμως είναι στη χειρότερη μοίρα. Πάρα πολύ δύσκολα. Τίποτα δεν θυμίζει ότι έρχεται Πάσχα. Βλέπετε ότι και εσείς ο κόσμος, ναι, μεν προσέρχεται στον χώρο της λαϊκής αγοράς, αλλά δυσκολεύεται πολύ να κάνει τα ψώνια. Και όλα αυτά γιατί δυστυχώς αρχίζει και γίνεται ακόμα πιο έντονη η απογοήτευσή του. Το δώρο δεν το έχει πάρει ακόμα. Από ό,τι ενημερωνόμαστε εδώ και ακούμε, αύριο πιθανόν θα πάρει ένα δείγμα δώρο, γιατί αποκλείεται να πάρει το δώρο που έπαιρνε κάποτε. Σίγουρα έρχονται και οι υποχρεώσεις του Πάσχα, είναι πολύ μετρημένος στις κινήσεις του. Και αυτό που διακρίνω στον κόσμο είναι η απογοήτευση και ο φόβος για αυτά που προβλέπεται να έρχονται. Ακούν όλοι και λέγεται παντού, και δεν ξέρω κατά πόσο αυτό είναι τεκμηνό, ότι από τον Ιούνιο και τον Ιούλιο τα πράγματα θα είναι πιο δύσκολα, θα έχουμε ακόμα μειώσεις των μισθών, ακόμα μειώσεις των συντάξεων. Ο κόσμος σε ειδή, εκεί που είναι τώρα, δεν μπορεί να τα βγάλει πέρα. Πώς είναι η μείωση, λέγει η αγορά σε εσάς? Κοιτάξτε, δείτε, η μείωση φαίνεται καθαρά στις πράξεις. Γιατί οι ποσότητες που πουλάμε σχεδόν πολύ, λίγο πολύ είναι οι ίδιες, αλλά οι τιμές έχουν πέσει πολύ χαμηλά. Αυτό το καταλαβαίνει και ο κόσμος, το διακρίνει. Ποτέ τέτοια εποχή παραμονές Πάσχα να πουλάμε 40 λεπτά πορτοκάλι, να πουλιόταν ένα 30 και ένα 40 η ντομάτα. Αυτή την εποχή. Τέτοια εποχή πάντα πουλιόταν τουλάχιστον 2,5 ευρώ. Είναι ακριβώς το 50% κάτω. Οπότε αυτό έχει στην επανακόλουθο να πέσουν και οι πράξεις στο μισό, στα 50% κάτω. Και αυτό είναι ακριβώς ότι ο κόσμος φοβάται να ψωνίσει. Φοβάται γιατί και δεν έχει. Αυτό είναι το πιο βασικό από όλα. Και τα πράγματα είναι δύσκολα.